σημερινή διαιτησία που μας έπαιξε ήταν παλικαρίσια και η Τριάννα. Μέντεκα Καλαμαριάς, Αριστοτέλης Καλαμαριάς, πόσο έληξε κύριε Γιαννουλάκη? Σε ένα τοπικό ντέρμπι 4-0, ήσυχος αγώνας. Και τι ντέρμπι ήταν αυτό με 4-0 ο Μέντεκας, κύριε Γιαννουλάκη? Δεν έχει σημασία, πολλές φορές βλέπουμε και σε άλλα παιχνίδια, ναι, από ντέρμπι ξαφνικά μπαίνουν κάποιες ευκαιρίες και γίνονται γκολ. Τα παιδιά τα δικά μας για πρώτη φορά και περισσότερο σήμερα παίξανε πολύ στρωτό ποδόσφαιρο. Μπράβο. Και εύχομαι ολόψυχα έτσι να συνεχίσουν. Ναι, ναι. Και βγήκε με ένα καθαρό σκορ. Μάλιστα. Και η διαιτησία ήταν άψογη, αψογότατη. Ποιος ήταν ο διαιτητής, κύριε Γιαννουλάκη? Δεν το θυμάμαι, θα σας πω. Μήπως επειδή κερδίσατε και μάλιστα με αυτό το ευρύ σκορ, δίνετε συγχαρητήρια στη διαιτησία, κύριε Γιαννουλάκη? Πάντα δίνω. Και χάνω πάντα δίνω. Αυτό το έχουν, μπορεί να το διαπιστώσετε και ο ίδιος. Μάλιστα. Γιάννη, κάτι ήθελα να πει ο κύριος Χαριτονίδης εδώ. Θέλω να προσθέσω, ναι, ότι οι αντιπαραθέσεις στο ποδόσφαιρο οξύνουν την κατάσταση και η βία πάντα προχωράει κάτω από αντιπαραθέσεις. Μάλιστα. Θέλω να πιστέψω ότι ο χορηγός της ομάδος του Οδυσσέα Κορδελιού, ένας άνθρωπος που πρόσφερε και στον Απόλλωνα χρήματα, ο κύριος Αντίνου, ο πρόεδρος του Οδυσσέα Κορδελιού, ο κύριος Ελευθερίου, ναι, πρέπει να καταδικάσουν αυτές τις ενέργειες, τις οποίες πιστεύω ότι δεν τις δημιούργησαν οι ίδιοι σαν άτομα, διότι από ό,τι έχω μάθει, την ομάδα του Απόλλωνα τη φερθήκανε καλά. Μάλιστα. Σε συζητήσεις που έκανα με παράγοντες του Απόλλωνα και με παράγοντες από την άλλη πλευρά. Πιστεύω ότι θα ήταν πάρα πολύ κουτί να δημιουργούσαν καταστάσεις, ναι, οι οποίες αποβαίνουν εις βάρος τους και οικονομικά. Πολύ διότι ωραία, και αυτοί τοποθετούν χρήματα. Πάρα πολύ. Άρα πιστεύω ότι ο Απόλλων, με τη μεγάλη καρδιά που έχει, τον Αχιλλέα, τον Χαραλαμπίδη, τον πρόεδρο, τον κύριο Ιωσηφίδη, θα αυλύνουν αυτή την αντιπαράθεση, ναι, ναι, και πιστεύω στο δεύτερο γύρο θα γίνει μια γιορτή συμφιλίωσης των δύο μεγάλων ομάδων, των δύο μεγάλων περιοχών. Επίσης, Κορδελιού, Ευόσμου που λέγεται τώρα, ναι, ναι, και της Μεγάλης Καλαμαριάς. Γι' αυτό έλεγα εγώ παλιά ότι ο Απόλλων δεν πρέπει να αγωνίζεται σε ένα τέτοιο πρωτάθλημα αντιπαραθέσεων, αλλά έπρεπε με ειδικό νόμο, με ειδική διάταξη, η ίδια η ΕΠΟ να τον είχε επαναφέρει στη θέση. Μάλιστα. Και χωρίς το όνομα νέος Απόλλων ή με τροποποιήσεις και με άρθρα όπως μπήκαν αυτές οι ομάδες. Μάλιστα. Αυτό το θέμα πρέπει να λήξει, γιατί θα ήταν πολύ επικίνδυνο, ναι, ναι, να δημιουργούσε όλη αυτή την κατάσταση η ηγεσία του Οδυσσέου Κορδελιού. Κάτι ήθελα να πει ο κύριος Γιαννουλάκης, δεν πιστεύω να συμφωνεί με τα λεγόμενά σου, Γεώργια. Συμφωνώ απολύτα και νομίζω, ναι, ναι, ότι οι διοικήσεις δεν πρέπει να υπάρχουν έρηδες και διαξυφισμοί. Και κακώς και οι φίλαθλοι. Τέλος πάντων, ας περτανεύσει η λογική και το αθλητικό πνεύμα του ΕΦΑ, αγωνίζεστε και ας τελειώσουν αυτά εδώ πέρα. Επίσης, θα ήθελα να πω ότι για πρώτη φορά, ίσως τόσο πολύ δυνατά, είναι το Δημοτικό Συμβούλιο και ο Δήμος Καλαμαριάς τόσο δυνατά μέσα στην ομάδα. Γίνανε γεγονότα, είναι όντως οποία η αλήθεια αυτή, ότι ο κ. Μπακογλίδης είναι ψυχή και σάρκα της Καλαμαριάς και βρίσκονται και όλο το Δικαιωτικό Συμβούλιο. Πριν εκλεγεί ακόμα, το είχε πει Γιάννη ότι. Και αυτοί που βγήκανε και αυτοί που δεν βγήκανε, όλοι είναι μέσα και από την αντίπαλη παράταξη βρίσκονται μέσα στο πνεύμα του Απόλλωνος. Πάρα πολύ. Και έτσι ο Απόλλων αλλάξει την κατηγορία και σιγά σιγά φτάσει στη θέση που το αρμόζει. Μάλιστα. Γιώργη, θα μας κατηγορεί πάλι ο φίλος ο κύριος Μότσιανος ότι λέμε μόνο για τον Καλαμαριά και τον Κορδελιό. Τι όχι. Προχτές σου έκανε παρατήρηση. Τι παρατήρησε, κόκκινη κάρτα είναι φίλος μου. Τι σου είπε, σε έβγαλε κίτρινη κάρτα, γιατί ασχολείστε λέει συνέχεια με τον Κορδελιό και την Καλαμαριά, άλλες ομάδες λέει δεν υπάρχουν. Ήταν ο αγώνας που έπρεπε να μιλήσει. Και είχε και δίκιο. Και τον Οδυσσέα, δεν πάβει και ο Εθνικός έχουν να είναι μια καλοκουρδισμένη μηχανή, όπως λέμε, στον αθλητισμό τον αριστεχνικό. Η εκπομπή είναι ανοιχτή για τον Εθνικό Σοχού, για τον ΠΑΟΔ, για τον Παονέ και για όλους τους άλλους. Λοιπόν, δύο μηνύματα για σένα. Ένα, Χαριτονίδη, πότε θα κερδίσει ο Φοίνικας, μήπως σε φταίει πάλι η διαιτησία? Και ένα, Χαριτονίδη, αλλιώς θα λες, λέει, στο τηλεόραση και αλλιώς στο Συμβούλιο της Εψημή. Είναι σημείωσέ τα να τα απαντήσεις, Γιώργη. Αυτοί που μιλάνε έτσι είναι επικίνδυνοι, γιατί δεν γνωρίζουν ούτε νόμους, ούτε κανονισμούς, ούτε καταστάσεις. Έμαθα να είμαι ντόμπρος και αληθείς και θα τους αποδείξω στη συνέχεια. Μάλιστα. Εντάξει. Ωραία. Το πρώτο είπαμε είναι δεν κέρδισε, λέει, πάλι ο Φοίνικας πολύ, μήπως σε φταίει η διαιτησία. Και το δεύτερο, αλλιώς θα λες εδώ, λέει, και αλλιώς στο Συμβούλιο της Εψημή. Είναι μωρή. Μωρή με ωμέγα και με όμικρον γιώτα. Μωραίνει κύριος, όν βούλεται από λες. Είναι μωρή. Δεν μπορούν να προκαλούν έναν άνθρωπο. Γιώργη,
Ένα άλλο μήνυμα έλεγε που χάθηκε ο Βουτσάς. Ο Βουτσάς είσαι κάποια σκάλατα βρίσκεται, είσαι κάποια φωτεινή πινακίδα, μπράβο, είσαι κάποια κολόνα. Ο κύριος Βουτσάς θα βρίσκεται, ως συνήθως. Λοιπόν, πάμε τώρα εντάχει, μας ζητάνε αποτελέσματα εδώ. Γρήγορα, και γρήγορα, γιατί θα φύγουν τα άνθρωποι έξω. Γάμα Εθνική, δέκατη αγωνιστική ησυχία παρακαλώ, ώρα έναρξης, τρίτη μεσημβρινή. Ξεκινάμε, Μακεδονικός Τύρναβος 2005, Μέγας Αλέξανδρος Ηράκλειας Φωκικός, Αναγέννηση Επανομής Αναγέννησης Σερών, Καλονή Δόξα Κρανούλας, Εθνικός Φιλιππιάδος Ζάκυνθος, Ναυπακτιακός Αστήρ Νίκη Βόλου, ΑΕ Ποντίον Κατερίνης Κοζάνη και το γειτονικό ντέρμπι, μάλλον το τοπικό ντέρμπι του νομού Πέλλας ανάμεσα στον Αετό Σκίδρας και την Αναγέννηση Γεννησών. Αναμένεται πολλοί κόσμος καιρού επιτρέποντος φυσικά να παρακολουθήσει το τοπικό αυτό ντέρμπι του νομού Πέλλας. Πάμε εντάχει βαθμολογία. Πρώτη Καλονία ήττη, 16 βαθμούς. Μπράβο την Καλονή. Δεύτερος Φωκικός, τρίτος Εορδαϊκός με 15. Τέταρτη Νίκη Βόλου 14. Πέμπτη Αναγέννηση Γεννητσών 13. Έκτος ο Αητός Κίδρας με 12 και είναι μαζί με την Καλονή οι μοναδικές αίτητες ομάδες μετά από 9 αγωνιστικές. Εγώ πιστεύω ότι η Καλονή είναι ο παλιός αιωλικός. Όχι. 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 Απορροφήσανε μέρος του. Αιωλικού, ναι, ναι. Αλλά δεν είναι ο παλιός αιωλικός. Είναι ο κόλπος της Καλονής που έχει τη Σαρδέλα. Ορίστε, το πήγες πάλι στη Σαρδέλα το φερεσκευό. Όχι, δεν εννοώ αυτό. Εννοώ ότι μήπως υπάρχουν κάποιοι παράγοντες και κάποιοι ποδοσφαιριστές από τον παλιό αιωλικό. Ο αιωλικός θα ξαναδημιουργηθεί από του χρόνου πάλι. Από του χρόνου. Είπαμε, Αητός Κίδρας και Καλονή, μοναδικές αίτητες ομάδες στη ΓΑΜΑ Εθνική. Αναγέννηση Επανομής χαμηλά 12. Όσους και η Δόξα Κρανούλας και η Ζάκυνθος. Δέκατος και ενδέκατος ο Εθνικός Φιλιππιάδας και η Αναγέννηση Σερών. Δωδέκατος και δέκατος τρίτος Τύρναβος και ΑΕ Ποντίο Κατερίνης με 10 βαθμούς. Δέκατος τέταρτος Μακεδονικός Νεάπολης. Πολύ χαμηλά η ιστορική αυτή ομάδα. Αλλά βλέπουμε φέτος θα δώσει μάχη για να παραμείνει στην κατηγορία, κύριε Γιαννουλάκη. Δεν νομίζω, γιατί ακόμα είναι πολύ νωρίς τα αποτελέσματα για να κρίνουμε ποιοι πέφτουν και ποιοι ανεβαίνουν. Μπράβο. Δηλαδή, ποτέ μην προδικάζουμε καταστάσεις από τόσο νωρίς. Είναι κακό. Είναι πολύ κακό γιατί κάνουμε κακό και στους ποδοσφαιριστές και στους προπονητές και στις ομάδες. Όχι, είπαμε απλώς ότι θα δώσει μάχη για να παραμείνει στην κατηγορία. Δεν ξέρετε, μπορεί από εδώ και πέρα να είναι όλα νικηφόρα τα αποτελέσματά του. Μακάρι, το ευχόμεθα, κύριε Γιαννουλάκη. 15η Κοζάνη 8. Πρώτο-τελευταίο ο Ναυπακτιακός Αστήρ 7 και τελευταία Ηράκλεια με 5 βαθμούς. Πάμε τώρα εντάχει και στη Δέλτα Εθνική να δούμε στο δεύτερο όμιλο τα παιχνίδια που έχουμε αύριο. Τα οποία είναι τα εξής. Δόξα Χέρσου Οδυσσεύς Κορδελιού. Ώρα έναρξης 3, με τρίτη μεσημβρινή όπως είπαμε και εδώ. Δόξα Χέρσου Οδυσσεύς Κορδελιού. Απόλλων Καλαμαριάς Πόντου Εθνικός Σοχού. Το μεγάλο ντέρμπι κορυφής του δευτέρου ομίλου, έτσι. Αύριο. Ο πρώτος με το δεύτερο. Αύριο είναι. Αύριο, ναι. Είναι η γιορτή της Καλαμαριάς. Η γιορτή του Απόλλων Πόντου. Πόμου Δανιών Ολυμπιακός Γαλατάδων. Πάω Νέων Επιβατών Νίκη Πολυγύρου. Καμπανιακός ΠΑΟ Κουφαλίου, ένα άλλο τοπικό ντέρμπι εκεί της περιοχής. Αναμένεται και εδώ κοσμοσυρωή, αν έχει καλό καιρό. Θερμαϊκός Θέρμης ΠΑΟ Διοικητηρίου, Μέγας Αλέξανδρος Μιλωτόπου Καλλικράτεια, Απόλλων Αρναίας ΑΟ Κυλκυσιακός και ρεπό έχει ο Αχιλλεύς Τριανδρίας. Ενώ να πούμε κυρίες και κύριοι ότι την Τετάρτη 24 Νοεμβρίου έχουμε εμβόλυμη αγωνιστική μαζί με τα παιχνίδια κυπέλλου της Εψιμή. Έχουμε και εμβόλυμη αγωνιστική στο δεύτερο όμιλο. Έχουμε την 11η αγωνιστική, περιλαμβάνει τα εξής παιχνίδια. Ο Οδυσσεύς Κορδελιού Εθνικός Σοχού. Άλλο ντέρμπι κορυφής. Και αυτό ντέρμπι. Μπράβο. Δύο ιστορικές ομάδες. Μπράβο. ΠΑΟ Κουφαλίων Μουδανιά. ΠΑΟ Διοικητηρίου ΠΑΟ Νέων Επιβατών. Ολυμπιακός Γαλατάδων Δόξα Χέρσου. Νίκη Πολυγύρου Απόλλων Καλαμαριάς Πόντου. Νέα Καλλικράτεια Καμπανιακός, Απόλλων Αρναίας Μέγας Αλέξανδρος Νέο Μιλωτόπου, Κυλκυσιακός Αχιλλεύς Τριανδρίας, ρεπό έχει ο Θερμαϊκός Θέρμης. Να πούμε και τη βαθμολογία μετά από 9 αγωνιστικές. Το απόλυτο λοιπόν έχει μόνο Απόλλων Καλαμαριάς Πόντου, κύριε Γιαννουλάκη. Σας βλέπω χαμογελάτε, 3-9-27. Πώς να μην χαμογελάς, όταν η ομάδα σου είναι ψηλά, πώς να μην χαμογελάς. Μάλιστα, πολύ σωστά. Ναι, μισό λεπτό Κώστα να τελειώσω. Εθνικός Σοχού 25. Ο Οδυσσέας Κορδελιού στην τρίτη θέση 24, Κυλκυσιακός 16, πολύ μακριά από την κορυφή, πέμπτος ο Καμπανιακός 14, όσους και η Αρναία, έβδομος και όγδος ο ΠΑΟΔ και ο ΠΑΟ Κουφαλίων με 13 βαθμούς, ένατη, δέκατη Καλλικράτεια και Χέρσο, ενδέκατος Αχιλλέας Τριανδρίας με 10 βαθμούς, δωδέκατος ο Μιλότοπος με 5, η Νίκη Πολυγύρου και ο Ολυμπιακός Γαλατάδων με 4,
Τρίτος από το τέλος ο ΠΑΟ νέων επιβατών 3. Και στις δύο τελευταίες θέσεις τα Μουδανιά και ο Θερμαϊκός Θέρμης με ένα βαθμό, ενώ να πούμε πως οι τέσσερις τελευταίες ομάδες, δηλαδή Γαλατάδες, ΠΑΟΝΕ, Μουδανιά και Θερμαϊκός Θέρμης, δεν έχουν γευτεί ακόμα τη χαρά της νίκης. Πάρτε να φάνε. Αυτά ήταν και η βαθμολογία, κυρίες και κύριοι. Να πούμε εντάχει, Κώστα, μισό λεπτό, δώσε μου να πούμε μερικά νέα των ομάδων της ΔΕΛΤΑ Εθνικής, γιατί πάρα πολλοί μας τα ζήτησαν, κάποιες ομάδες. Ο Οδυσσέας Κορδελιού, ο οποίος λέει θα καλύψουμε τη διαφορά, ο ποδοσφαιριστής του Οδυσσέα Κορδελιού, ο Κώστας ο Γεραγώτης, πιστεύει ότι η ήττα αυτή θα καλυφθεί στη συνέχεια, ενώ όπως επισημαίνει σε δηλώσεις του, τα επεισόδια πράγματι έγιναν και αμαύρωσαν το όνομα της ομάδος, αλλά αυτοί έκαναν το καλύτερο δυνατό και προστάτεψαν τόσο τους ποδοσφαιριστές του Απόλλων Καλαμαριάς Πόντου, όσο και το τεχνικό team και δεν τραυματίστηκε κανένας. Απόλλων Καλαμαριάς Πόντου, δεν φοβόμαστε κανέναν. Οι δηλώσεις αυτές ανήκουν στον κύριο Τραϊανόπουλο, τον Βασίλειο Τραϊανόπουλο, ο οποίος είπε ότι η νίκη τους ήταν πεντακάθαρη και δίκαιη, ενώ οι κάρτες τους Χάτζη και Πλατάκη πιστεύουν ότι ήταν υπερβολικές και θα μπορούσαν να είχαν αποφευχθεί. Επίσης, επεσήμανε ότι όσο είμαστε δεμένοι, λέει, διοίκηση, παίκτες και κόσμος, δεν φοβόμαστε κανέναν. Πάμε στο Κυλκυσιακό. Εκεί είχαμε αλλαγή φρουράς, κυρίες και κύριοι. Στο θέμα της τεχνικής ηγεσίας, τον κύριο Σημεοφορίδη αντικατέστησε ο κύριος Παναγιώτης Γιάκας, παλιός παίκτης της ομάδος, ο οποίος από τη Δευτέρα πιάνει δουλειά, ενώ την Κυριακή στην Αρναία τον Κυλκυσιακό θα κατεβάσει ο κύριος Μπάμπης Παπαδόπουλος. Στόχος η νίκη για να πλησιάσει, ορίστε. Ο παλιός ο παίκτης, μπράβο. Στόχος η νίκη λοιπόν μέσα στην Αρναία για να πλησιάσει ο Κυλκυσιακός τις κορυφαίες θέσεις. Πάω κουφαλίων, άπαντες παρόντες. Στο γήπεδο του Προχώματος ολοκληρώθηκε χτες Παρασκευή η προετοιμασία του ΠΑΟ Κουφαλίων. Ο κύριος Ζήφκας δεν αντιμετωπίζει κανένα πρόβλημα και πιστεύει ακράδαντα ότι η ομάδα του μπορεί να πάρει ένα θετικό αποτέλεσμα στην Καμπανία. Πάμε και στον Καμπανιακό, όπου το ηθικό, σύμφωνα με πληροφορίες, είναι ακμεότατο. Ειδικά μετά την εκτός έδρας νίκη στους Γαλατάδες με 0-2. Αύριο έχουμε τον ντέρμπι, όπως είπαμε, Καμπανιακός ΠΑΟ Κουφαλίων. Και προβλέπεται κόσμος ηρωή, ενώ ο έμπειρος αμυντικός, κεντρικός αμυντικός του Καμπανιακού, ο Αστέριος Ιούνις, μας δήλωσε ότι η προσπάθεια διάκρισης συνεχίζεται και πιστεύω, λέει, το παιχνίδι με τα κουφάλια θα αποτελέσει διαφήμιση του αριστεχνικού ποδοσφαίρου. Και τελειώνουμε με τον Εθνικό Σοχού, που εξέφρασε παράπονα ο κ. Μπότσιανος. Το είπαμε, Γιάννη, η εκπομπή είναι ανοιχτή, τον είχαμε κάνει πρόσκληση στο παρελθόν, ναι. Τον ξανακάναμε πρόσκληση. Μπράβο. Το ίδιο ισχύει και για τους Γαλατάδες. Για τον Μιλότοπο. Ακριβώς, είναι μέσα. Στην ακτινοβολία στην και στα... Στην ακτινοβολία, για τον ΠΑΟ, την ομάδα σου, Γεωργία. Ναι, ναι. Για τον ΠΑΟΝΕ, έτσι. Ναι, ναι, Θερμαϊκό Θέρμης. Για τον Αχιλλέα Τριανδρίας. Και την Καλαμαριά. Τον ιστορικό Αχιλλέα Τριανδρίας. Την Καλαμαριά την έχουμε καλέσει δύο φορές μέσω παικτών. Η Καλαμαριά έχει κληθεί επίσημα και ο Γενικός Αρχηγός. Μπράβο. Και ο Πρόεδρος. Όταν θα βρουν χρόνο θα έρθουν. Και άλλα σωματεία της Καλαμαριάς πρέπει να δούμε. Και άλλα. Θα δώσουμε πολύ έμφαση στην Καλαμαριά. Ναι. Γιατί η Καλαμαριά είναι μια ομάδα η οποία. Είναι μια μάλλον περιοχή για να το γενικεύσουμε. Μπράβο. Η οποία έχει πάρα πολλές ομάδες ποδοσφαιρικές. Ναι. Που αγωνίζονται όλες να ανέβουν και κατηγορία με τον δικό τους τρόπο. Ναι. Αλλά από την άλλη και να προωθηθούν και να βγουν προς τα έξω. Λίγο να δείξουν το πώς είναι. Μπράβο. Πολύ σωστά, κύριε Γιαννούλα. Τελειώνουμε με τον Εθνικό Σοχού, κυρίες και κύριοι. Με κόσμο στην Καλαμαριά και στόχο την νίκη, ο Εθνικός Σοχού θα επιδιώξει την νίκη στο ντέρμπι με τον Απόλλων Καλαμαριάς Πόντου, ενώ θα έχει και την πολύτιμη συμπαράσταση των οπαδών του. Η διοίκηση του Εθνικού Σοχού ανακοινώνει ότι οι φύλαθλοι της ομάδος θα βρίσκονται στη θύρα 6 του γηπέδου Καλαμαριάς, ενώ θα υπάρχει και ειδικό εκδοτήριο εισιτηρίων για τους και ανώλευκους φυλάθλους. Αυτά τα νέα των ομάδων της ΔΕΛΤΑ Εθνικής, κυρίες και κύριοι. Μετά το διάλειμμα.